Δέδες, Ρέιζερ, στο Λουτσιάνο, μακρινό σουτ, πολύ ωραίο γκολ, 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας. Πολύ ωραίο το σουτ του Λουτσιάνο στο 6ο λεπτό, κυρίες και κύριοι, της σημερινής αναμέτρησης. 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας. Δέδες, Ρέιζερ, στο Λουτσιάνο, μακρινό σουτ, πολύ ωραίο γκολ, 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας. Πολύ ωραίο το σουτ του Λουτσιάνο στο 6ο λεπτό, κυρίες και κύριοι, της σημερινής αναμέτρησης. 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας. Δέδες, Ρέιζερ, στο Λουτσιάνο, μακρινό σουτ, πολύ ωραίο γκολ, 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας. Πολύ ωραίο το σουτ του Λουτσιάνο στο 6ο λεπτό, κυρίες και κύριοι, της σημερινής αναμέτρησης. 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας. Δέδες, Ρέιζερ, στο Λουτσιάνο, μακρινό σουτ, πολύ ωραίο γκολ, 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας. Πολύ ωραίο το σουτ του Λουτσιάνο στο 6ο λεπτό, κυρίες και κύριοι, της σημερινής αναμέτρησης. 1-0 για την ομάδα της Καλαμάτας.